Είναι ευτυχής ο άνθρωπος, πάντα αγάπη δεν γνωρίζει. Και για είναι ευτυχής ο άνθρωπος, πάντα αγάπη δεν γνωρίζει. Και για δεν σκοτίζει. Δεν έχει χίλιους δυο καημούς, δεν τον παίρνει ο πόνος. Κι αν είναι πλούσιος ή φτωχός, αυτός το ξέρει μόνο. Τόποι πολύπαθοι και από το τουρκικό και από το βουλγαρικό ζυγό αργότερα. Μέσα λοιπόν από αυτή την κοινή ιστορία και τα κοινά μας βιώματα να βρούμε αυτά τα οποία μας ενώνουν. Και δεν είναι τίποτα πιο πολύ από τους χορούς μας, την παράδοσή μας, την γλώσσα μας και τον πολιτισμό μας. Αυτό που και εσείς υπηρετείτε. Σήμερα λοιπόν νιώθω ιδιαίτερη χαρά που μέσα σε αυτόν τον χώρο άνθρωποι κάθε ηλικίας, μέσα από το χορό, θα δηλώσει το παρόν του, την ιδιαιτερότητά του, την ταυτότητά του, μια ταυτότητα που μας χαρακτηρίζει σαν Έλληνες. Οι κυρίοι λοιπόν το απαιτούν, μπαίνοντας στη δεύτερη εκατονταετία της ελευθεριάς τους. Μακεδονίτικο πουλί,
και πέφθηκα πλουμόστιφη του Μάη. Η θάσος σε υδάτινο κλουβί, ελληνιστή από αιώνους τραγουδάει. Κι ένας σοφός χορός των αγαλμάτων ψάλλει μυστικά το άσμα των ασμάτων. Χαίρε γη της Απολώνιας ευλογίας, της θεαγένειας Ανδρίας. Χαίρε θάσος της Επαγγελίας, πράσινο διαμάτι της Μακεδονίας. Χαίρε του καλού και του ωραίου, άγουρα θεών και ειδηθέων. Αγορά του βιός του αγοραίου, νήσος των γλυπτών και των ανθέων. Γη της ξένειας φιλοξενίας, της αβραμιαίας αυθονίας. Λίκνο του μακεδονικού πολιτισμού, Αθήνα του βορρά και του ελληνισμού. Σαν μικρό παιδί που βγαίνει στα μπαλκόνια για να γράψει με την πλάκα του και το κονδύλι, έτσι κι εγώ τα σκόρπια πέταλα αυτά και κλόνια σου αφιερώνω τώρα στη σεμή ζωή το δίλη. Πελαγία στα χέρια σου. Κάνω ήδη. Ουρανέ μη βρέχεις πια θα βραχεί αγάπη μου.